Γεια σας, γεια σας! Τι θα λέγατε σήμερα να φτιάξουμε ένα κέικ σιροπιαστό, να έχει και καρύδα μέσα, είναι νέα συνταγή, δεν θα τη βρείτε πουθενά, δεν υπάρχει, έτσι. 800 γραμμάρια ζάχαρη, 1 λίτρο ζεστό για πιο γρήγορα, 1 λίτρο νερό, μισό λεμόνι, χυμό από μισό λεμόνι, ανακατεύουμε. Και το βάζουμε στη φωτιά μας να βράσει για 6 λεπτά. Δηλαδή από την ώρα βρασμού 6 λεπτά. Λοιπόν, πάμε να σας δείξω τώρα τα υλικά για το υπόλοιπο γλυκό μας. Εδώ έχω 400 γραμμάρια γιαούρτι, 5 αυγά, 250 γραμμάρια ζάχαρη, 250 γραμμάρια μαργαρίνη, 200 γραμμάρια σιμιγδάλι, ψηλό είτε χοντρό, ό,τι θέλετε βάζετε, 180 γραμμάρια αλεύρι με μία κουταλιά baking powder, 100 γραμμάρια καρύδα, 50 γραμμάρια κονιάκ. Πάμε τώρα στην εκτέλεση. Στο μίξερ μας θα βάλουμε τη ζάχαρη, τα 250 γραμμάρια τη ζάχαρη και θα βάλουμε και τα 5 αυγά. Θα χτυπήσουμε πάρα πολύ καλά να ασπρίσει και να φουσκώσει το μείγμα μας. Λοιπόν, το μείγμα μας βλέπετε έχει αφαρατέψει. Θα χτυπήσουμε κι άλλο όμως. Προς το παρόν θα το αφήσουμε. Σε ένα μεγάλο μπολ θα βάλουμε το γιαούρτι μας, τα 400 γραμμάρια γιαούρτι. Θα βάλουμε τα 250 γραμμάρια τη μαργαρίνη. Τα 50 γραμμάρια κονιάκ. Εάν δεν θέλετε να βάλετε κονιάκ, μπορείτε να βάλετε λίγη πορτοκαλάδα. Να κατέβουμε καλά. Θα βάλουμε το σιμιγδάλι. Θα βάλουμε την καρύδα. Μία τσιπιά αλάτι. Το σιροπάκι μας είναι έτοιμο, το κλείνουμε και το αφήνουμε στην άκρη να κρυώσει, όσο μπορεί να κρυώσει. Μαζεύουμε με τη βοήθεια της σπάτουλας. Θα βάλουμε στο αλεύρι ένα κουταλάκι baking, αλεύρι για όλες τις κρίσεις. Έτσι, βάζουμε ένα κουταλάκι baking powder, ανακατεύουμε.
Συνεχίζουμε το χτύπημα για 1-2 ακόμα λεπτά. Και πάμε σιγά σιγά να ενσωματώσουμε το αυγό με τη ζάχαρη στο μείγμα μας. Ενσωματώνουμε με κυκλικές κινήσεις Βλέπετε τώρα που έρχεται σιγά σιγά το μείγμα μας. Πάμε να βάλουμε και το υπόλοιπο μείγμα. Ανακατεύουμε τώρα με ελαφριές κινήσεις, γιατί δεν θέλουμε να μας κάτσει το γλυκό. Βλέπετε που έχει κρατήσει τον όγκο του. Αυτός είναι και ο λόγος που χτυπήσαμε ξεχωριστά τα αυγά με τη ζάχαρη και βάλαμε τα υπόλοιπα μείγματα μαζί. Βουτυρώνουμε ένα ταψί 25x37 και ρίχνουμε το μείγμα μας μέσα. Απλώνουμε. Λοιπόν, και ξεκινάμε το ψήσιμο σε προθερμασμένο φούρνο 180 βαθμούς αντιστάσεις για 40 με 50 λεπτά. Το γλυκό μας είναι έτοιμο, πάμε να το βγάλουμε. Πάμε να σιροπιάσουμε κατευθείαν. Και τώρα θα το αφήσετε να φουσκώσει, να πιει το σιροπάκι του. Εντάξει, αυτό όπου έχει διακυμάνσεις
το σιρόπι θα το βοηθήσει να ανέβει και θα γίνει τέλειο. Λοιπόν, μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεό μας, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μας, είναι δωρεάν και θα λαμβάνετε πρώτοι ειδοποιήσεις. Να έρθετε στην ομάδα μας, είμαστε μια μεγάλη παρέα που σας περιμένει εκεί, μαγειρικές απολαύσεις στο Facebook και τη συνταγή όπως πάντα θα την βάλω στο www.magirikesapolavsis.gr. Να είσαστε καλά και εμείς θα τα πούμε με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας!